Χαιρετισμούς από την Παματιακή Ομοσπονδία ΗΠΑ και Καναδά. Εύχομαι υγεία και αγάπη σε όλα τα μέλη μας και σε όλον τον απανταχού ποντιακό ελληνισμό. Το 2020 μας παρουσίασε πολλές δυσκολίες και μας δοκίμασε όλους. Στερηθήκαμε την προσωπική επαφή με αγαπημένους μας, τις συγκεντρώσεις μας, τα γλέντια μας και άλλα. Οι συνθήκες φέτος δεν επέτρεψαν ούτε να γίνει το φεστιβάλ νεολαίας που κάθε καλοκαίρι περιμένουμε με τόση αγωνία. Γι' αυτό και τα παιδιά, η νεολαία της Ομοσπονδίας μας, αποφασίσανε να μας κάνουν ένα δώρο. Σκεφτήκανε να μας χαρίσουν το φεστιβάλ μέσω διαδικτύου. Αυτό που θα ακολουθήσει είναι μια παραγωγή από χορούς, τραγούδια, θεατρικές παραστάσεις και άλλα από τα συγκροτήματα νεολαίας των συλλόγων της Ομοσπονδίας μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στη διοίκηση της νεολαίας για την έμπνευσή τους, στους υπεύθυνους και στο φίλο μας τον Γιάννη τον Αμπαζίδη για την πολύτιμη τεχνική βοήθεια που τους προσέφερε. Εύχομαι το 2021 να βρεθούμε πάλι όλοι μαζί, live όπως το λέμε, στη Βοστόνη, για να γλεντήσουμε και πάλι τα παιδιά μας με το επόμενο φεστιβάλ νεολαίας. Σας εύχομαι όλους υγεία και αγάπη και πάλι. Απολαύστε το βίντεο, γλεντήστε και καμαρώστε τα παιδιά μας. Σας ευχαριστώ. Hello everyone, thank you for joining this year's Youth Festival. Unfortunately, due to COVID-19 restrictions, we could not meet in person for our festival, but it doesn't mean that we couldn't do something to bring us all together. I want to thank all the societies and youth that sent in videos for tonight's showing. I also want to thank the Youth Association and Panpondian Federation, and most importantly, Yanni Apazidis from Radio Trapezunda for putting all the videos together. I miss all of you, and I wish we could be dancing together as always. Can't wait to see you next year in Boston.
Hi everybody, my name is Costa Apazidi and this is my brother Nico Apazidi and we're from Boston, Massachusetts. Our family's from Hamuri Matuka. Καλή ακρόαση. Άτουσας βρατα κύματα και στην έγαπη μπάει.
αν τους άσπρα τα κύματα και συνέγαπη μπαΐ. Άι, αναθέμα, ανάθεμα, αναθέμα θα λέγω, αναθέμα, ανάθεμα, αναθέμα θα λέγω. Σύνοράντο και λέπωσε, κάθουμε και κλαίγω, σύνοράντο και λέπωσε, κάθουμε και κλαίγω. Σε μετερών το χωρίον επήγαμε να γάμρον, σε μετερών το χωρίον επήγαμε να γάμρον, για να λέει την Ισελώνα πρέφαισον το γάμρον, για να λέει την Ισελώνα πρέφαισον το γάμρον. Ρε απήκαμε γάμπρον σφάξον και να πετύνω, ρε απήκαμε γάμπρον σφάξον και να πετύνω, που στουρουν και μακάρενα ρε αφαϊσόν το γάμπρον, που στουρουν και μακάρενα ρε αφαϊσόν το γάμπρον. Ευχαριστούμε. First, we all took turns measuring out wheat with a Then we put water in a large pot, placed on the stove to boil. I'm Marco, so we're gonna pour this in here. Make sure to get all of it out. Make sure to get all of it out. Perfect. Just one teaspoon.
στο τηγάνι μέσα κάτω. Α, τρίψτε. Α, έτσι. Really good. Ο πατέρας διαβάζει την εφημερίδα και ο παιδάς διαβάζει στη σχολή το βιβλίο. Κλώσκει το παιδάς και ρωτά τον πατέρα. «Πατέρα, ποιος έτον τη μεγάλη Αλεξάνδρο κύρ?» Ο πατέρας ατέναξα νουνίζει και πεκεί λέει «Γιάβρουμ και ξέρω». Ο παιδάς βάλει κάτω κεφάλι και ξαναδεβάζει. Έναξα κι άλλον ξανερωτά τον Κύρνατ. «Πατέρα, ποιος έτον ο Σίμων ο Κανανίτης?» Ξαν ο πατέρας νουνίζει και πεκεί λέει τον παιδάν και ξέρω. Στέκ έναξα ο παιδάς και κλώσκεται ερωτά τον Κύρνατ. «Πατέρα, πειράζει το ρωτώσε?» «Γιο πιάβρουμ», είπε ο Κύρνατ. «Πάντα να ερωτάς αέτς αμαθάνς». So we gotta fold the dough, and then we gotta flip it, and then squish it. And then we flip it, and we fold it. So we gotta put about flour. So then, and then we do this, and then squish it. There you go. Oh, wait. Fold it. There you go. Just see here. Really good. This is what you have to keep doing. Keep punching the dough.
my stomach. Tembel koyun. Lapi. Ne para mazimos ni this tomato. No, we're making ravioli. This is kind of fun. Ana praktik historia. Mike's having fun. You got a two-hander here? Ela. Tembel barafta. Mager bar. Gerst. Chop, chop. What's kind of? Now we're chopping it. I got it. Yeah, I know. Okay, after. Ya. Ela. After the cena, kita bisa pustakano. I'm struggling. Okay. Oh, then we roll it? Maybe it's possible. Hey, I'll see that. We just drop them in there. This is delicious. Pretty good. This is fire. It's so good. My name is Swasta Sathiadis. I'm from Toronto, Canada, and I'm from the Toronto Brotherhood Bondian Association. The one person that inspired me to play lira was my yaya. She pushed me to play when I was a young kid, and I took lessons, I picked it up, and I just love playing.
πόλη Μουσχανέ βρίσκεται περίπου 65 χιλιόμετρα νότιο-δυτικά της Τραπεζούντας. Το όνομά του σημαίνει αργυρότοπος. Πήρε το όνομα η Μουσχανέ. Είναι πλούσια με παραδόσεις, χορούς και φαγητά. Κατά την Οθωμανική περίοδο, οι ελληνόφωνοι κατοικοί της αποκαλούσαν την πόλη Κανέτες. Και τις πρώτες δεκαετίες του 19ου αιώνα, οι μορφωμένοι κατοικοί της την αποκαλούσαν Αργυρούπολη. It is located 65 kilometers southwest of Trapezunda. Its name means Silver City. It got the name Yumuhane. It is rich with traditions, dances, and foods. During the Ottoman period, the Greeks called it Khan, and in the 19th century, they called it Αργυρούπολη. Εφτάμε πισία κύριο πιάτο στο πόντο. Και πήγαμε ταν. Thank you for watching. Ευχαριστώ. We hope to see everyone soon. Stay safe.
σαφέα, θα μπαίνω σαφέα. Θα κουβάλουν και πίνε με κορσοπά και νύφα, κορσοπά και νύφα. Θα κουβάλουν και πίνε με κορσοπά και νύφα, κορσοπά και νύφα.
Edition Greek Frappé. Frappé Pontiaco style. Σε λατρεύω. Λελεύωσε. Πού πας? Μέρ πας. Τι κάνεις? Δε φτάς. Να σε χαρεί η γιαγιά σου. Να λελεύσει η γιάγια σου. Ποιον να είδες? Τι να είδες? Πολύ μιλάει. Πολλά καλά τσε. Care, what is going on? The women helping the men. Oh, no. Wait! I need one bobby pin here. Can I get a bobby pin? Can I get a bobby pin? I need you to pin it because I want to. Can I get a... I mean, I'm a guy, so... Discriminate? Sexism over here? I don't have bobby pins on me. Hello! Come on, guys, dress me. Hello! I'm the seamstress. When somebody else is doing it for you? Despo the seamstress. First she has a radio station. Welcome. Σας καλωσορίζω. Ράδιο Δέσπο. Εδώ στο Φεστιβάλ Νεολαίας 2018. New Jersey. New Jersey. Ναι, σε επιθυμώ. Γεια σας. Ονομάζομαι Βαγγέλης Πονήρης και μένω στο Baltimore, Maryland. Έχω καταγωγή από Λειψούς Δωδεκάνησα και απόψε θα σας παίξω ένα νέο ποντιακό διπάρ. Ελπίζω να σας αρέσει. Το πουλίν το μονάχον αμάν έφυγε στην ξενιτία. Το πουλίν το μονάχον το καμένο την καρδία εν τον μαύρον καρβόν. Το καμένο την καρδία εν τον μαύρον καρβόν.
here. We're ready for Cape Cod. I miss everybody. We miss everybody. I'm upset that we can't all be together this year, but I can't wait to see everybody's videos. I know they're going to be amazing. Thank you everybody for the youth committee for putting this all together and for all the creativity that I'm about to see. We love you and we can't wait for next year. Έχουμε ένα βιβλίο που λέει 300 ανέκδοτα και είναι γραμμένο από τον Θωμά Τσοπουρίδη, η τρίτη έκδοση, η Θεσσαλονίκη 1986. Λοιπόν, όσο εσείς τα 7 και τα πισιά και τα... Τι είναι αυτά? Πυρεσιά και τηγανίτες και το ένα και το άλλο, εμείς θα διαβάζουμε στο background ποντιακά ανέκδοτα. Λοιπόν, θα κάνουμε όπως κάναμε τα παλιά τα χρόνια, πηγαίνανε όλοι, ξέρεις, πηγαίναμε παρακάθα, ας πούμε, ξέρω εγώ, Σινούναμ, Συνθίαν, το ένα το άλλο, με έπαιρνε η γιαγιά από το χέρι και πηγαίναμε εκεί και λέγανε τις ιστορίες. Εμείς πάμε μικροί, ακούγαμε και το ένα. Λέει η μάνα στο κορίτσνατς, Σιμέλα, εκάλεσα με το Γιωρίκα που αγαπάς να έρθεις στο σπίτι με τα λώματα τη δουλεία σας. Μάνα, αυτό γίνεται, λέει το κορίτσι. Γιατί δεν δουλειάνε φτάει. Φύλακας σε ένα στρατόπεδο γυμνιστών. Σε ψηλά ρασιά, ρασιοκορφιά, ποροπατεύτα θα ευγαίνω μόνο στα πορπάτω και θα σκίζατα. Τα πεκές ψηλά θα βαρκίζω και θα αντιγωά. Αγαπώ σε ψήμη, σε ακριβή δαιμονή χαρά. Υγιέν μικρόν όλιον την αγάπη να εχωρεί. Τραωδία και πόσον αγαπώ σε ένα τραωδί. Η αγάπη με θάρρο θα διαβαίνει τον ουρανό. Πόσον αγαπώ σε θα ακούσα το μονασόν Θεό. Παλαλός σε αψιρευός νύχτας πορπατώ. Ανοιχτίδες και νερό, μα σας βρήκω και νερωτώ. Ποιος είδε σε, ποιος ξενύχτας να τραγωδείς. Και το έλεες στην καρδίας να απομωθώ μπορείς. Υγιέν μικρόν όλιον την αγάπη να εχωρεί. Τραωδία και πόσον αγαπώ σε ένα τραωδί. Η αγάπη με θάρρο θα διαβαίνει και τον ουρανό. Πόσον αγαπώ σε θα ακούσα το μονασόν Θεό. Όλιον την αγάπη να εχωρεί. Τραωδία και πόσον αγαπώ σε ένα τραωδί. Η αγάπη με θάρρο θα διαβαίνει και τον ουρανό. Πόσον αγαπώ σε θα ακούσα το μονασόν Θεό. Περαστικά Γιώρικα, το εις, λέει τον ο Κωστίκας. Γιατί ερωτάς το έχω, απαντά τον ο Γιωρίκας. Και είδασε πως έφυγες ασοφαρμακείων και νούτσε πως θα είσαι άρρωστος. Και αν έβγαινα στο νεκροταφείο θα είναι πεθαμένος, λέει τον ο Γιωρίκας. Λοιπόν, το κάνω και μετάφραση τώρα στα ελληνικά. Μέτρες αιτς πούλοφο, ρωτάει ένας χαρί έναν παιδάκι.
Πάω στο σπίτι, λέει αντενοπεδάς, γιατί πρέπει να τρώγω τα ξυλία σας η μάνα. Α, τόσο πολλά αρέσετε στα ταξιλέα και θέλετε να τρώσατε. Όχι, αλλά φοβούμαι να μην έρθει κι άλλα λίγο ο πατέρας στο σπίτι. Κατάλαβα. Δεν μοιράζει ξανά. Πατέρα, ρωτά ο Γιάννης, γιατί το μοθοπόρκο γυρίζεται στα φύλλα σαν δέντρα. Ας είναι ντροπή να του γεν, λέει τον ο πατέρας. Για όσα λένε το μάτι του το καλοκαίρι. Κατάλαβες. Και τώρα ας ακούσουμε ένα τραγούδι. Sormana pesfulopon, sormana pesfulopon, daemena petumeno, sormana pesfulopon, sormana pesfulopon, alarikadime petana, era evatarnopon, era evatarnopon, latikadime petana, era evatarnopon, era evatarnopon, Urbanizografia, λάσκες σε σαρασία, καμιταρώσονται πίνες, άι τα νερά τα κρύα, Urbanizografia. Κλέβουνε τα πότα μακριά, γυρολογούνε τα ρασιά, κλέβουνε τα πότα μακριά, κλέβουνε τα πότα μακριά. Ακούω πως μυρολογούν, τρέχνετε μαν τα δάκρυα, τρέχνετε μαν τα δάκρυα. Ακούω πως μυρολογούν, τρέχνετε μαν τα δάκρυα, τρέχνετε μαν τα δάκρυα. Urbanizografia, λάσκες σε σαρασία, καμιταρώσονται πίνες, άι τα νερά τα κρύα, Urbanizografia. Πυρήχιος χορός Σέρα.
Καλησπέρα, είμαι ο Δημήτρης Στεφανίδης, μένω στην πόλη της Νέας Υόρκης, είμαι λιράρης του Συλλόγου Ποντίων Νέας Υόρκης Κομνηνή και του Συλλόγου Ποντίων Νόρβακ Πόντος. Σήμερα θα σας παίξω ένα παραδοσιακό τραγούδι από την περιοχή της Κρόμνης και ήθελα να πω ότι η ποντιακή λύρα είναι πάρα πολύ σημαντική για μένα γιατί με κρατάει συντροφιά τα τελευταία 17 χρόνια, θα έλεγα. Και ειδικά εδώ στην Αμερική είναι, πιστεύω, η καλύτερη παρέα και η καλύτερη συντροφιά. Καλή ακρόαση. Αν κι θέλεσαι, ο κύρις χένι μάνας γιαρ, αν κι θέλεσαι, φύγω και λάμετε μένα, εγώ κρυφτώσεν, και φύγω και λάμετε μένα, εγώ κρυφτώσεν, άμαν αμάκορ, απανίσε κορ, στο σπίτο πομάιτε και λάνι φύκο ξανφόρ, στο σπίτο πομάιτε και λάνι φύκο ξανφόρ. Σε κορτσοπόμ γιαρ και σω τη σχέκατ. Κάθα λέγω σε κορτσοπόμ γιαρ και σω τη σχέκατ. Τι μανάστη δεν μιλέσα τα νεμιστήκαν και τι μανάστη δεν μιλέσα τα νεμιστήκαν. Άμαν αμάκορ απανίσε κορ, στο σπίτο πομάιτε και λάμε το πανόφορ, και στο σπίτι πόμαide και λάμε το πανόφορ. Εκενεγόνεσεν θα περών που λιμλεώσεν, εκενεγόνεσεν θα περών που λιμλεώσεν, και νυφοπόνα ισο Γιάννη με εγώ φταώσεν, και νυφοπόξα ισο Γιάννη με εγώ φταώσεν, άμαν αμάκορ, απανίσε κορ, στο σπίτο πομάιτε και λάμε το πανόφορ, στο σπίτο πομάιτε και λάνι φύκο ξανφόρ. Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Τεκιόγλου, ο Μπάμπης ο Αλμαζίδης στα Κρουστά. Καταγωγή μας είναι από το Κιλκής, από το χωριό Κορομιλιά. Θα σας παίξουμε δύο τραγούδια που ακούγονται στους γάμους της περιοχής μας.
Καλώς ήρθατε στη Ματσούκα. Αδακές όλων την ημέρα κάτε φτάμε. Ελάτε να ζήξω σας δε φτάμε. Συφτέ να σταματούμε στο παζάρ. Καρπούζια πουλάω. Καρπούζια. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο παζάρ. Να λέτε εδώ έχουμε ως σήμερα. Έμνοστον μαρμελάδας χαμούφτας, φρέσκα λαχανικά και ως πετήσια φαΐα. Δεν θέλετε να σας φέρω. Η μυροφόρα αυτά τα καλύτερα μαρμελάδα στο χώριο. Εάν βάζω πάθα δεις και με μυροφόρα. Και βέβαια. Ορίστε, έπαρτο. Ευχαριστώ. Καλή ημέρα να έχει. Έλα καλή κυρία, πάρε. Έλα το καλό το καρπούς. Απαντακές θα πάμε στο σχολείο. Και πόσο πολλά καμαρώνω με τα παιδεία μου που μαθάνε ελληνικά. Καλημέρα παιδιά, τελειώσατε την εργασία που σας έδωσα? Μάλιστα κυρία. Ελένη, θέλεις να πεις το ποίημα σου για την τάξη? Μάλιστα κυρία, πολλά ευχαριστώ. Ματσούκα γήτη ποροδής, τερλοημένο τοπίος με κρύα πουδία το νερός και με το βόσκο τοπίας. Εφεχάνεσεν και έφυγαν ανθρώπκιν αγαπημένοι, τα εκκλησίως εκάψαν έντανε τσιμένην. Τα σχολεία εκλήθωραν και ακούτε λάλιον να τα δεπήκανε σε μος κι αν σπομούν καμίαν. Ο νουσεμούν εν πάντα ατού σε ρήμα τα χωριά αποθαμέντς εφέκαμε τρανών αποθυμών. Ας πάμε λίγο να δούμε και το χορευτικό μας. Εδώ στη Ματσούκα έχουμε πολλούς χώρους, όπως το Έτερε, Κιζέλα, Τάμσαρα, Μομοϊέρια και Ατσαπάρ. Αλλά σ' όλοι απάν ενώ πυρίχιον χορός Σέρα. Προσοχή παιδιά, τα βήματα για το διπάρ είναι βήμα 1-2, πίσω, 1-2. Έτσι, μπράβο. Για ας πάμε τώρα, ελέπουμε, δε φτάνε και στο καφενείο. Να λέω σε ένα καινούριο ανέκδοτο. Για πες, ακούμε. Ο Ανέσης στα Αβραάμ έκλειψε τα όβα, ασυμφωλέαν. Πάει ο Αβραάμ, βρήκα τον και μπροστά, συμφίλτσατ. Κρούει απάνς ομνίνατ και λέει τον, ατά δε πέρες, ασύν φωλέαν απάνς, φάλτσατα οπείς. Ο Ανέσης πάει δεμομένος, λέει ρε πατέρα, και είπαμε τα οικογενειακά μου να μην λέματο εμπροστά στον κόσμο. Γεια σας, τι να σας φέρω? Πέρα μας ένα πιάτο πυρισκία και ένα τσίπορο. Μάλιστα, αμέσως. Αδακές εκλογάς έχουμε και εσείς τη χαβάνη σου. Αν θέλετε να αλλάζει τα πράγματα, πρέπει να μπαίνετε στην επιτροπή. Άννα, και τα παιδιά τελείωσαν με τα μαθήματά τους. Το τζαμί παίζεται με δύο διαφορετικές ομάδες. Η μία η ομάδα έχει την μπάλα και η άλλη ομάδα προστατεύει τα κεραμίδια. Η ομάδα που ρίχνει την μπάλα πάει γρήγορα να κρυφτεί χωρίς να τους κάψει η άλλη ομάδα με την μπάλα. Ο στόχος του παιχνιδιού είναι η ομάδα που ρίχνει την μπάλα στην αρχή να πάει γρήγορα πίσω και να βάλει τα κεραμίδια το ένα πάνω στο άλλο όπως ξεκίνησε και να πει το τζαμί 3 φορές. Έτσι κερδίζεις το παιχνίδι. Έτσι παίζανε το παιχνίδι παλιά στη Ματσούκα στον Πόντο. Μαμά, φέρε κανένα πιάτο πυρισκέα και μεζέδες στο πρώτο τραπέζι. Δέσποινα πουλόπο, έλα να δεικνύωσε πώς εφτάμε πυρισκία. Μίαν ημέραν θα φτάσατε κι εσύ.
Γεια σας everyone, my name is Vasilios Ikonomou and I am the dance instructor and group member of the Pontian Society Akrite Youth Group of Philadelphia, PA. I first wanted to congratulate the Pan-Pontian Youth Association and the Pan-Pontian Federation of USA and Canada for organizing this great virtual event. It is a little unfortunate that we weren't able to get together in person this year for our annual youth festival, but I am thankful for this opportunity to be with all of you now. For this video, I wanted to give a small tribute to our society's youth members that have been with us throughout the years. Because of current health regulations, we weren't able to get the group together to perform the dances for our region that was for this year, which was Trapezunda. And so for this, I wanted to select a few clips from previous years that highlighted the region, clips that showed dances like Omal, Neforitsa, Dolmen, Pirichio, and these will be from 2017 to 2019, highlighting events like our Artisio Chorom. And for the last clip, I wanted to show with the Pirichio, it was from a special moment that was from last year, 2019, that highlighted the 100 years of Pontian Greek genocide anniversary, where we had the opportunity to dance Pirichio in front of our Pontian Genocide Memorial that is in Philadelphia, in front of our church community of St. Demetrius in Upper Darby, PA. I hope you enjoyed the video. I wanted to give a special thanks to Cosmos Philly for being with us and capturing all of our special moments throughout the years and helping us make this video. I again want to thank the Youth Association and all the participating societies for this event. Να είστε όλοι καλά. Η Παναής Μελά να μας φωτίζει και να μας έχει πάντα καλά με υγεία και ευλογία. Χαιρετίσματα από όλους μας από τη Φιλαδέλφια. I hope you enjoy. Thank you. Κανέναν και των κοκκινών για βρύμ άμοντεσα τα χίλια, άμοντεσα τα χίλια. Για έλα πουλίμ με δεμέν έλα για βρύμ, αδοδέσω
το τρέμα πουλί θα σύρκε πέρτα χολή, θα σύρκε πέρτα χολή. Κορίνα τη βάσωμα, την κορίνα τη βάσωμα, την ελιέμι κιζέλα, ελιέμι κιζέλα. Ελιέμος παρελέθε, ελιέμος παρελέθε, φώταξε τη μέρα, φώταξε τη μέρα. Ai, Corinas anteriazes, Corinas anteriazes, de Nana Stefana, de Nana Stefana. Μια άγγελα σε φυλάσε, μια άγγελα σε φυλάσε, ύστερα σε πεθάνα, ύστερα σε πεθάνα.
Anastasia Tahiridis. I'm 20 years old and I'm from Norwalk, Connecticut. My name is Sokratis Togredis. I'm 17 years old and I'm from Norwalk, Connecticut. Being Pontian musicians is very important to us because it's our way of showing our love for the Pondeki Musiki. It's also a way for us to share and carry on our culture. This song is called Partheniromania. Ο Σύλλογος Παναγίας Σουμελά ανυπομονεί κάθε χρόνο για το Ποποντιακό Φεστιβάλ Νεολαίας. Φέτος, λόγω κορονοϊού, μπορεί να μην είναι εφικτό να βρεθούμε όλοι μαζί στη Βοστόνη. Παρ' όλα αυτά, το πάθος μας και η αγάπη μας για την ποντιακή μας κληρονομιά μας φέρνει πάλι κοντά. Φέτος, ερχόμαστε όλοι μαζί για το πρώτο Πανποντιακό Virtual Festival. Due to COVID-19, we were unable to travel to Boston and celebrate all together. But we are Pontian,
and nothing can stop us from dancing or celebrating our rich cultural heritage. Cheer the dance groups of the Brotherhood Pondion Toronto, Panagia Sumela, were assigned the region Amatsuka. Matsuka is a province in Trapezunda that was made up of 70 villages, 47 which were Greek. Before the development of farms, it is believed that Matsukates used the Matsuki to defend the passage of the Silk Road which led to the port of Trapezunda. Το όνομα της περιοχής εικάζεται ότι προέρχεται από Ματσούκα, το στουράχ που κρατούσε ο άνθρωπος όταν επιτίθεται ή αμήνεται. Θεωρείται ότι οι κάτοικοι της Ματσούκας ήταν πλεισμένοι με ραβδιά, ματσούκια, αφού η ζωή τους ήταν συνυφασμένη με την προστασία της διάβαστης ζήγαινας και του δρόμου του μεταξιού, που οδηγούσαν στο λιμάνι της Τραπεζούντας. Τα τρία σημαντικότερα μοναστήρια του Πόντου βρίσκονται όλοι στη Ματσούκα. Ο Ιωάννης Πρόδρομου του Βαζελώνα, ο Άιος Γεώργιος Περιστερεώτα και η Μονή Σουμελά. The monastery of Panagia Sumela gets its name from the mountain it is built on, Mela. In Greek, Stone Mela means at Mela, and in Pontic dialect it is pronounced Su Mela. In 386 AD, two Athenian monks, Varnavas and Sophronios, founded a monastery on Mount Melas after they were called by the Virgin Mary to do so. The icon was found at the end of the 4th century AD in a cave called Mount Melas. The monastery was built there for the glory of God. The icon was renamed Panagia Sumela. The icon of the Virgin Mary remained in the holy monastery of Panagia Sumela in Pondos for almost 16 centuries. In 1922, when the Greeks of Pondos and Asia Minor were driven from their ancestral lands, the monks buried the holy icon of Panagia Sumela together with other religious relic. Το μοναστήρι της Παναγίας Σουμελά μπορεί να έμεινε στον μακρινό Πόντο, αλλά η Παναγία Σουμελά είναι ριζωμένη στις καρδιές μας.
Είναι το ιερό και εθνικό μας σύμβολο. Η Παναγιά Σουμελά είναι η προστάτηδα και παρηγορήτριά μας. Είναι αυτή που έδωσε δύναμη στο μαρτυρικό ποντιακό λαό μας. Να κρατήσει με πείσμα και αυτοθυσία τα πατροπαράδοτα. Είναι αυτή που έδωσε δύναμη στους προπόδες μας να κερδίσουν τη θρησκεία τους, την εθνική τους συνείδηση και τις παραδόσεις τους. Παναγία Soumela is the religious, spiritual, and cultural symbol for Pontians. She embodies our past, present, and future, our faith, our resilience, and hope. Hello everyone, γεια σας. My name is Evan Zarkadis and I'm a student at the University of Maine. I am from Portsmouth, Rhode Island, and currently I live in Maine. Being a young Pontian and especially a musician as much as I can means everything to me. It means respect for our traditions and what we hold to be true, resilience for trying to educate others into what our history means and what we are trying to teach to the world about who we are as Pontian Greeks, which is very important and a lot of people don't know about our history. But most importantly, dedication for educating the world about the great injustice that has been done to our ancestors and the unjust way that they died. And I'm going to make sure that my ancestors receive the justice that they deserve. Today, I will be performing a piece called Ekativas Apaxedes from the area of Trapezunta Pontos. Ekantivas Apaxedas mando de oden que pera. Ekantivas Apaxedas mando de oden que pera. Pende mila pende pidea deca pende seftalidea. Pende mila pende pidea deca pende seftalidea.
5-6 μερακλίδες σε κατέβασα χωρία, 5-6 μερακλίδες σε κατέβασα χωρία. Άλλος πες ναι αλ χορεύλε, αλ τίνας ναι κι αλ σωρεύνε. Άλλος πες ναι κι αλ χορεύνε, αλ τίνας ναι κι αλ σωρεύνε. Τρώγνε πίνε και χορεύνε, το γραεύνε τα παράδας. Τρώνε πίνε και χορεύνε, τρογραεύνε τα παράδας. Αλέβαινα σαν και πία κι αλ τυρεύνε τσινίφαδες. Αλέβαινα σαν και πία κι αλ τυρεύνε τσινίφαδες. Μόσα είπαμε μπενδία, εγρήγονα πόσα λέτε. Μόσα είπαμε μπενδία, εγρήγονα πόσα λέτε. Πάντα μιλάμε, πάντα παιδιά, πάνε και τα σεφταλίδια. Πάντα μιλάμε, πάντα παιδιά, πάνε και τα σεφταλίδια. Εύχομαι να έχετε μια καλή χρονιά, υγιής και καλό καλοκαίρι. Γεια σας, είμαι η Ελένη Παζίδου και μένω στη Βοστόνη. Ο πατέρας μου είναι από τη Ματσούκα και η μαμά μου είναι από το ΟΠΕΣ. Λατρεύω την ποντιακή παράδοση και ιστορία και θα ήθελα μία μέρα να γνωριστεί η γενοκτονία του Λίνου του Πόντου. Ο αγαπημένος μου χορός είναι το κότσερι και ελπίζω να σας δω όλους του χρόνου.